και 2 λόγια τηλεφωνικά μόνο. Αν θέλετε τώρα να μου πείτε πώς είστε, να μας πείτε ότι είστε καλά. Καλά είμαι. Καλά είμαι. Κύριε Φουζάνο, θέλετε. Ναι. Περάσατε μια πολύ δύσκολη βραδιά. Ναι. Καταρχήν, εντάξει, άκουσα διάφορες. Μου λέγανε ότι δεχτήκαν διάφορες ιστορίες. Δεν κοιμόμουν που μπήκαν μέσα, ήμουν ξύπνιος. Απλώς έπινα καφέ εκείνη την ώρα και ήμουνα στην κουζίνα του σπιτιού, η οποία βγαίνει σε ένα προαύλιο πίσω, σε ένα κυπάκι, και είχα αφήσει την πόρτα ανοιχτή. Και βρήκαν την πόρτα ανοιχτή και μπήκαν. Ήταν 3 άνδρες μπήκαν στο σπίτι. 3 χειρισμένοι. Κρατούσαν όπλα και μαχαίρι. Ναι, όπλα και μαχαίρια. Και με δέσανε, με απειλούσαν για να τους πω που έχω πράγματα να τα πάρουν, χρήματα κτλ. Ψάχνανε να βρουν χρηματογειώτη, εγώ δεν έχω χρηματογειώτη στο σπίτι. Είχα κάτι λεφτά, τους είπα που είναι, γιατί άρχισαν να ζορίζουν πολύ και έπρεπε να κατά κάποιο τρόπο να τους καλβάρω, διότι όταν έχεις ένα μαχαίρι στον ένα κρόταφο και ένα πιστόλι στο άλλο και ένα πιστόλι στην πλάτη, δεν είναι και εύκολο να ξέρεις ποια θα είναι η αντίδραση του καθενός. Και τους είπα που είναι, με οδηγήσαν εκεί, τους πήγαν μάλιστα γιατί θέλανε να μείνουν μαζί, δεμένο έτσι, πήγαν. Και αφού πήραν αυτά που πήγαν να πάρουν, με δέσανε σε μια πολυθρόνα και πήγαν. Ήσασταν ώρες δεμένος? Μου είπανε να κάτσω μια ώρα και πριν κάνω οτιδήποτε. Εγώ ένιωσα ότι είχαν φύγει πιο νωρίς, γιατί δεν ήταν απόλυτη ησυχία στο σπίτι. Και σύρθηκα με την πολυθρόνα, όπως ήμουνα, προς ένα σημείο που είχα μια εργαλειοθήκη. Ήταν προσβάσιμη και βρήκα ένα κοπί και κόψα αυτά τα πλαστικά τα οποία μου είχαν δέσει τα χέρια, γιατί τα χέρια μου ήταν δεμένα πίσω στην πλάτη και τα πόδια πάνω στην πολυθρόνα. Ήταν δύσκολη γενικά η μετακίνηση. Εντάξει, σας χτυπήσανε? Αμπιχές από το μαχαίρι και από αυτά, και βέβαια τραυματίστηκα και εγώ προσπαθώντας να λυθώ.